Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση του RTV. Αρνητική ήταν η γνωμοδότηση για το υδροηλεκτρικό έργο Αυλακίου ισχύως 83 ΜΒ επί του ποταμού Αχελώου. Στην εισήγησή του, ο Αντιπεριφερειάρχης Άρτας Βασίλης Ψαθάς εξήγησε ότι το έργο αυτό θα προκαλέσει τεράστιες επιπτώσεις, καθώς θα κατασκευαστεί σε περιοχή Natura, επισημένοντας ότι κατακλείζονται οικισμοί, γεωργικές εκτάσεις, τα 2/3 του συνόλου των κτηνοτροφικών μονάδων, αρχαιολογικοί χώροι, αλλά και άλλες σοβαρές συνέπειες. Για το θέμα αυτό έχουμε κοντά μας τον Αντιπεριφερειάρχη Άρτας, τον κύριο Βασίλη Ψαθά. Κύριε Ψαθά, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Μετά τις γνωμοδοτήσεις, αν θέλετε, και άλλων φορέων και τις έντονες αντιδράσεις φορέων της περιοχής, στην τελευταία συνεδρίαση της Επιτροπής Περιβάλλοντος, έχοντας την εισήγηση, αν θέλετε, ή το λόγο, τονίσατε ιδιαίτερα γιατί δεν θα πρέπει να γίνει το υδροηλεκτρικό αυτό έργο. Ναι, όπως πολύ σωστά αναφέρατε, καταρχήν μιλάμε για μια περιοχή η οποία είναι χαρακτηρισμένη ως περιοχή Natura. Άρα εκφύσεως εκ του νόμου, να σας το πω απλά, μόνο και μόνο ότι είναι περιοχή Natura, είναι απαράδεκτο κάποιος να σκέφτεται μπορεί να κάνει ένα τέτοιο υδροηλεκτρικό φράγμα. Κοιτάξτε να δείτε, οποιοσδήποτε νοήμων πολίτες, όπως είμαστε και εγώ και εσείς και οποιοδήποτε και αυτούς που πρεσβεύουμε, είναι υπέρ των εναλλακτικών μορφών ενέργειας, αλλά και κατά του λιγνίτη. Αντιλαμβάνεστε όμως ότι όλα θα πρέπει να γίνουν με ένα μέτρο και με μια τάξη. Και φυσικά με μια οργάνωση και με πολύ καλή συνεργασία μεταξύ των φορέων και της αυτοδιοίκησης και των κρατικών φορέων, αλλά πολύ περισσότερο και με συνεργασία με τους ιδιώτες που πιθανόν να ενδιαφέρονται για επενδύσεις. Άρα δηλαδή θα πρέπει να υπάρξει ένα χωροταξικό σχέδιο εναλλακτικών μορφών ενέργειας, όπως πολύ καιρό το τονίζουμε από την πρώτη ημέρα που μας έρχονται τέτοια αιτήματα. Τώρα, επί του συγκεκριμένου, να σας αναφέρω 2-3 επιχειρήματα που ανέπτυξα και έχουν ένα λογικό υπόβαθρο. Ποια είναι αυτά? Καταρχήν, υπάρχουν γνωμοδοτήσεις και του Συμβουλίου της Επικρατείας όπου λένε σε αυτή την απόσταση από τη Θεσσαλία έως την Τουλακανία υπάρχουν ήδη 3 φράγματα. Η περιοχή δεν χρειάζεται 4ο φράγμα. Ένα δεύτερο επιχείρημα είναι ότι σε απόσταση 3 χιλιόμετρων από αυτό που θέλει η εταιρεία να κάνει ήδη υπάρχει φράγμα δικό της και το εκμεταλλεύεται σε απόσταση 3 χιλιόμετρων. Άρα θέλει η εταιρεία σε απόσταση 3 χιλιόμετρων μεταξύ να φτιάξει και άλλο φράγμα. Και έτσι, το οποίο μου φαίνεται πέρα για πέρα παράδοξο. Επίσης κατακλείζονται πάρα πολλές περιοχές. Οι περιοχές που κατακλείζονται αυτές δηλαδή πνίγονται στην κυριολεξία είναι η έφορη πεδιάδα της Κοιλάδας του Αχελώου όπου δραστηριοποιούνται αγρότες και κτηνοτρόφοι από 4 χωριά της περιοχής. Αυτή τη στιγμή το ζωικό κεφάλαιο είναι γύρω στις 7.000 ζώα τα οποία είναι καταγεγραμμένα από την υπηρεσία μας και αντιστοιχούν σε 70 εκμεταλλεύσεις. Αντιλαμβάνεστε ότι όλο αυτό το ζωικό κεφάλαιο και επιχειρήσεις αυτές σβήνουν γιατί κατακλείζονται. Επίσης στο ίδιο κομμάτι που κατακλείζεται πέρα από ένα ιστορικό γεφύρι και πέρα από τους οικισμούς που υπάρχουν σε αυτά τα χωριά υπάρχει ένας δρόμος ο οποίος έχει γίνει με χρήματα της περιφέρειας Υπήρου και έχει χρηματοδοτηθεί στην προηγούμενη προγραμματική περίοδο από το ΕΣΠΑ και είναι ο δρόμος Μεσόπυρου-Σαυλάκη, άρα που σημαίνει ότι τα χρήματα αυτά θα πρέπει να επιστραφούν στην Ευρώπη. Υπάρχουν και άλλες δημόσιες επενδύσεις και άλλα χρήματα που έχουν γίνει από την πλευρά της περιφέρειας Υπήρου, όπως είναι οι γεωτρήσεις για την Περαταριά, έχουν γίνει οδικές παρεμβάσεις με κόστος από την πλευρά μας και σε δύσκολες εποχές, όπως ξέρετε. Επομένως, όλα αυτά που έχουμε κάνει πάνε στράφη. Όλα αυτά κατακλείζονται και πνίγονται στην κυριολεξία. Και το πιο σημαντικό είναι ότι οι άνθρωποι εκεί της περιοχής κάνουν έναν αναδιοτηλή αγώνα. Κάνουν, όπως και οι φορείς, οι συλλογικοί, αλλά όπως και η αυτοδιοίκηση, κάνουν έναν τεράστιο αγώνα να διαχειριστούν και να αξιοποιήσουν την περιοχή τους τουριστικά, να υπάρξει μια αναβάθμιση, να υπάρξει μια ανάπτυξη τουριστική της περιοχής εκεί της Κοιλάδας του Αχελώου. Όλα αυτά τα προτερήματα, όλα αυτά τα επιχειρήματα, όλα αυτά τα
όλες αυτές οι καλές πρωτοβουλίες που γίνονται από την πλευρά των ανθρώπων, αν τυχόν γίνει πράγμα, εξαφανίζονται διαζώσεις. Και πολύ περισσότερο τους ανθρώπους αυτούς και των φορέων και των ιδιωτικών φορέων και των συλλογικών φορέων και των φορέων της τοπικής αυτοδιοίκησης, ενώ τον Δήμο Γεωργίου Καραϊσκάκη, όλες αυτές οι πρωτοβουλίες χάνονται. Εντάξει, και πάνω απ' όλα δεν τους σέβεται η ίδια εταιρεία. Δεν κάθισε να συζητήσει μαζί τους σε πραγματική βάση. Το μόνο που έκανε ήταν σε οποιοδήποτε αντίδραση των ανθρώπων της περιοχής και των φορέων ήταν να αντιδράει την επόμενη ακριβώς μέρα με ένα υπόμνημα που μας υπενθύμιζε ότι κατά πόσο δίκιο έχει η Τέρνα που θέλει να κάνει. Όχι, δεν είναι έτσι απλά τα πράγματα. Πάντως, κύριε Ψαφάκη, να λέμε και την αλήθεια, ενώ είναι γνωμοδοτικός ο ρόλος της τοπικής αυτοδιοίκησης σε τέτοιου είδους, αν θέλετε, σχεδιασμούς, βλέπουμε ότι το τελευταίο διάστημα λαμβάνονται υπόψη και από το Υπουργείο και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός έχει σκύψει σε τέτοιου είδους προβλήματα και θέλω να πιστεύω ότι και αυτό θα απασχολήσει πάλι το Υπουργικό Συμβούλιο ή θα είναι ικανό και η δική σας απόφαση και η απόφαση των άλλων φορέων να αναστείλουν ή να καταργήσουν ακόμη, να ακυρώσουν, να το πούμε καλύτερα, αυτή την απόφαση. Κοιτάξτε, μακάρι να έχουν ένα δρόμο τα πράγματα τα οποία θα οδηγηθούν στην ακύρωση αυτού του πιθανού φράγματος. Mm-hmm. Εδώ είμαστε, θα το παρακολουθούμε. Έχουν δει πολλά τα μάτια μας. Υπάρχει έντονη αντίδραση των τοπικής κοινωνίας, υπάρχει έντονη αντίδραση των φορέων που είναι γύρω από αυτή την κοινωνία, την τοπική κοινωνία όπως είναι η περιφέρεια, υπάρχουν αντιστάσεις, υπάρχει δύναμη και εδώ είμαστε να τα παρακολουθούμε. Και νομίζω ότι πως αυτό το θέμα είστε και σε συνεργασία και με την Ατόλα Καρνανία. Γιατί και από εκεί υπήρξαν αντίστοιχες Υπήρξε μια αρνητική από την πλευρά του Δήμου Αμφιλοχίας, αν δεν κάνω λάθος. Θα δούμε και τα συμβούλια τους και της Θεσσαλίας και της Ατολοκαρνίας, να δούμε τι στάση θα ακολουθήσουν. Λογικά θα ακολουθήσουν τις στάσεις της περιφέρειας Ηπείρου. Mm-hmm. Εδώ είμαστε και θα παρακολουθούμε. Επειδή μιλήσατε για περιβαλλοντικές επιπτώσεις, εκτός των άλλων, θα πρέπει να πούμε ότι αυτές τις 2-3 τελευταίες μέρες ο καιρός καλά κρατεί και εν ώψη των εορτών των Χριστουγέννων. Ωστόσο, το προηγούμενο διάστημα υπήρξαν και έντονες βροχοπτώσεις και έντονα καιρικά φαινόμενα. Η Άρτα δεν είχε σοβαρά προβλήματα. Και αυτό οφείλεται στο προλαμβάνει. Δεν ξέρω πού οφείλεται, αλλά ίσως στην πρόληψη που έχουμε. Ο καιρός όντως καλά κρατεί. Να υποδεχτούμε και εμείς τους τουρίστες μας, που το τελευταίο διάστημα βλέπουμε ότι υπάρχει μια κινητικότητα τουριστών προς τον ομό Άρτας. Στους προορισμούς των Τζουμπέρκων και στα υπόλοιπα χωριά μας όπου υπάρχουν βασικές υποδομές, υπάρχουν καταλήματα που μπορούν να εξυπηρετήσουν κόσμο, να καλωσταδεχτούμε αυτούς τους ανθρώπους να περάσουν καλά και να τους ευχηθούμε ό,τι καλύτερο, γιατί και να διαφημίσουν με αυτόν τον τρόπο και την περιοχή μας. Αυτό που γνωρίζουν είναι όπου υπάρχει κατάλημα είναι κλεισμένο για τις γιορτές που έρχονται. Τώρα, όσον αφορά την αντιμερική θωράκιση. Την προηγούμενη εβδομάδα όπου είχαμε, ειδικά στην περιοχή μας, είχαμε έντονα καιρικά φαινόμενα και αυτό αποδεικνύεται με τις ποσότητες νερού που έπεσε και νομίζω από τις μεγαλύτερες στην Ελλάδα και από τις μεγαλύτερες στην περιοχή μας. Όντως δεν ξεχύλισε το παραμικρό ρέμα, δεν ξεχύλισε το παραμικρό ποτάμι. Θέλω να πιστεύω ότι οφείλεται και στη δουλειά την καλή που κάναμε με την πρόληψη που κάναμε καλούς καθαρισμούς. Εδώ είμαστε να το δούμε και στο μέλλον. Ξέρετε, με τον καιρό δεν μπορούμε να τα βάλουμε. Σωστά. Από τη μια κρατάω μικρό καλάθι, γιατί δεν ξέρουμε ποτέ τι μας ξημερώνει με τα έντονα καιρικά φαινόμενα. Η αλήθεια είναι πάντως ότι υπήρξαν έντονα καιρικά φαινόμενα και το αποτέλεσμα ήταν θετικό για την περιοχή μας. Δεν ξεχύλισε κανένα μα κανένα ρέμα και ποτάμι. Με την κλιματική κρίση, γιατί πολλοί δεν το ονοματίζουν πλέον κλιματική αλλαγή, αλλά κλιματική κρίση και τα έντονα καιρικά φαινόμενα, μπορεί να γίνει περαιτέρω σχεδιασμός, κύριε Ψαφά? Δηλαδή, εκτός ας πούμε από το ρέμα μπούση ή τον καθαρισμό ρεμάτων ή όλοι αυτοί οι καθαρισμοί που φάνηκαν ως αποτέλεσμα και στους πολίτες. Αυτό θέλω να πω. Μπορεί να υπάρξει και περαιτέρω σχεδιασμός? Και αν ναι, σε ποια κατεύθυνση θα είναι? Η βασική λειτουργία μας, η βασική δραστηριότητά μας σε αυτό το θέμα που μου λέτε είναι να κάνουμε προληπτικά καλούς καθαρισμούς. Έτσι, αλλά και αυτοί απαιτούνται χρήματα. Αντιλαμβάνεστε ότι αν έχουμε τα περιθώρια και την ενίσχυση από το κράτος, γιατί το κράτος θα πρέπει να ακουμπήσει στα προβλήματά μας, τα χρήματα που μας θέλουν
είναι λίγα, στην κυριολεξία είναι λίγα, αλλά έστω με αυτά τα λίγα προσπαθούμε να βγάλουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Νομίζω ότι θα έχουμε καλά αποτελέσματα στην περιοχή της Άρτας. Mm-hmm. Έτσι το πιστεύω αυτό το πράγμα, από την εμπειρία μου πλέον τώρα και όπως έχει αποσαφινιστεί και το νομικό πλαίσιο, γιατί παλαιότερα δεν καθαρίζαμε σε κάποιες περιοχές. Φέτος καθαρίσαμε για πρώτη φορά, όπως είναι η περιοχή της Αμφιθεάς, δεν ήταν δική μας αρμοδιότητα. Θα μου πείτε είναι τώρα δική μας, αλλά σημασία έχει ότι καθαρίζουμε, βοηθάμε τους Δήμους, βοηθάμε τους στο ΕΒ, βοηθάμε τον ΓΟΕΒ, έστω αυτόν τον που είναι, έτσι ώστε να έχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Και μια που πριν μιλήσατε και για τουριστική κίνηση, και δεν είναι μόνο αυτές τις μέρες, και η Άρτα έχει πλούσιο βυζαντινό θησαυρό και όχι μόνο, ιστορία, μνημεία. Τι γίνεται με κάποιες μελέτες, προχωρούν, δηλαδή, και έχετε ασχοληθεί και με την Παρηγορή της, έχετε ασχοληθεί και με το Ιμαρέτ, έχετε ασχοληθεί και με το Φεϊζούλ Πασά. Τι γίνεται με αυτά? Η μελέτη καταρχήν για την Παρηγορή της προχωράει, είναι της τάξης των 300.000. Εξελίσσεται η μελέτη. Ξέρετε, είναι δύσκολη μελέτη, δεν είναι μια απλή μελέτη. Το Ιμαρέτ θα το δημοπρατήσουμε σύντομα και θα γίνει έργο γέφυρα με το Υπουργείο Πολιτισμού. Απλά ελέγχουμε λίγο τα τελευταία διαδικαστικά μας ζητήματα. Mm-hmm. Επίσης, μας παραδόθηκε αυτές τις μέρες η μελέτη για το δεύτερο μνημείο. Το Οθωμανικό, ναι. Το Φεϊζούλ. Ο προϋπολογισμός του είναι στις τάξεις γύρω στις 300.000. Θα περάσει όμως για οποιαδήποτε ενέργεια που πρέπει να κάνουμε εδώ και πέρα, θα πρέπει να εγκριθεί από το ΚΑΣΗ μελέτη, που και είμαστε σε αυτή τη διαδικασία. Θα στείλουμε, δηλαδή θα αποστείλουμε τη μελέτη για το Φεϊζούλ στο ΚΑΣ και μόλις έχουμε τις παρατηρήσεις ή την θετική του έγκριση, θα προχωρήσουμε στην ανακαίνιση του μνημείου του Φεϊζούλ. Μάλιστα. Θέλω να σας ευχαριστήσω για την ενημέρωση αυτή. Γιατί και αυτά να τονίσω, γιατί παλιότερα υπήρχαν κατηγορίες από ακροδεξιά στοιχεία, να το πω ξεκάθαρα. Υπήρχαν πολλές αντιρρήσεις και πολλές επιθέσεις, τόσο στο πρόσωπό μου, τόσο και στο πρόσωπο του κυρίου Καχρημάνη, ότι είναι καλό να κοιτάμε τα ελληνοορθόδοξα και όχι να κοιτάμε τα μνημεία που μας άφησαν οι Τούρκοι. Μπαίνουμε σε άλλη πρακτική, αλλά οφείλω να την καυτηριάσω και να σας την καταγράψω. Καλά κάνατε. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Ψαφά. Καλό βράδυ. Σας ευχαριστώ και εγώ πολύ. Καλό βράδυ. Στο τιμόνι και πάλι του Σωματείου Εργαζομένων του Δήμου Αρταίων, ο Νίκος Νικολάου, ο οποίος ευχαρίστησε όλους για την εκλογή του, ενώ απευθύνει και τις ευχές εν όψη των ημερών. Εκλογές διενεργήθηκαν το προηγούμενο διάστημα στο Σωματείο Εργαζομένων του Δήμου Αρταίων. Μετά τα τελικά αποτελέσματα των εκλογών έγιναν οι αρχαιρεσίες. Έτσι, συνεδρίασε το νεοεκλεγέν Διοικητικό Συμβούλιο του Σωματείου Εργαζομένων του Δήμου Αρταίων και συγκροτήθηκε σε σώμα ως εξής. Πρόεδρος ο Νίκος Νικολάου, γραμματέας ο Βαγγέλης Αγγέλης, ταμείας η Πόπη Τσακούρα, μέλη ο Γεώργιος Γεωργούλας, ο Νίκος Μάζης και ο Περικλής Κανελόπουλος. Ο Νίκος Νικολάου εξέφρασε την ικανοποίησή του που επανεξελέγει και αναφέρει ότι θα είναι δίπλα σε όλους τους εργαζομένους του Δήμου, ενώ ευχήθηκε καλές γιορτές με υγεία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σας πω δύο λόγια. Στις εκλογές που έγιναν πριν μερικές μέρες για την ανάδειξη του νέου ΔΣ του Σωματείου Εργαζομένων του Δήμου Αρταίων, οι συνάδελφοί μας εμπιστεύτηκαν στη διοίκηση του Σωματείου. Η επενεργοποίησή μου ως πρόεδρος στο Συνδικαλιστικό Κίνημα των Εργαζομένων, στο ΣΟΤΑ και ιδιαίτερα στο Δήμο Αρταίων, έχει να κάνει με τη δύσκολη περίοδο που διανύουμε λόγω της πανδημίας του κορονοϊού και την ολομέτωπη επίθεση που δεχόμαστε από την κυβέρνηση. Κατακτήσεις και δικαιώματα των εργαζομένων καταργούνται εν μία νυχτή, χωρίς να υπάρχει καμία αντίδραση, ενώ η αιρετή σε όλη τη χώρα με την ανοχή της κυβέρνησης έχουν αποθρασινθεί τόσο που είναι έτοιμοι να ξεπουλήσουν κάθε υπηρεσία και αρμοδιότητα στους ιδιώτες, αδιαφορώντας για τις επιπτώσεις στους πολίτες και τους εργαζόμενους. Οι βασικές μας διεκδικήσεις πάντα σε συνεργασία με την ΠΟΕ ΟΤΑ και τον άξιο πρόεδρό της Νίκο Τράγκα θα είναι αποτροπή κάθε προσπάθειας ιδιωτικοποίησης υπηρεσίες του Δήμου,
αποτροπή κάθε προσπάθειας ίδρυσης ή συμμετοχή του Δήμου Αρταίων σε αναπτυξιακή εταιρεία. Άμεση κάλυψη των αναγκών του Δήμου σε ανθρώπινο δυναμικό με προσλήψεις μόνιμου προσωπικού. Καμία αλλαγή στο καθεστώς των βαρέων και ανθυγιεινών επαγγελμάτων και στην καταβολή του επιδόματος επικίνδυνης και ανθυγιεινής εργασίας. Θεσμικό πλαίσιο αποκλειστικά για τους εργαζόμενους της τοπικής αυτοδιοίκησης για την αξιολόγηση. Να μπει τέλος στη συνεχή αφαίρεση των αρμοδιοτήτων και στην περικοπή πόρων των Δήμων, στου Δήμους. Συγχρόνως, δεσμευόμαστε ως καινούριο ΔΣ να είμαστε δίπλα σε όλους τους εργαζόμενους του Δήμου για τα μικρά και μεγάλα προβλήματα και να σταματήσουμε τον αυταρχισμό της Δημοτικής Αρχής. Ευχαριστώ και πάλι τους συναδέλφους για την εμπιστοσύνη που μας έδειξαν. Και μαζί λοιπόν με τον Αντιπρόεδρο, τον Άρη τον Ζέρβα, τον Γενικό Γραμματέα Βαγγέλη Αγγέλη, την Ταμεία Πόπη Τσεκούρα και τα άλλα μέλη του ΔΣ, δηλώνω ότι θα συνεχίσουμε με το ίδιο πάθος που κάναμε και στο παρελθόν να παλεύουμε για το καλό του συναδέλφου μας. Εύχομαι σε όλους τους εργαζόμενους, τους αιρετούς και τους πολίτες χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα, καλή χρονιά με υγεία, αλληλεγγύη και δύναμη. Εγγύηση για μας, το παρόν και το μέλλον μας αποτελεί το αγωνιστικό μας παρελθόν μας. Στα πλαίσια των εορταστικών εκδηλώσεων για τα 200 χρόνια από την Εθνική Απελευθέρωση, η Επιτροπή Πρέβεζα 1821-2021, Ιστορία, Μνήμη, Ελευθερία, είχε προγραμματίσει μία ημερίδα για την ανάδειξη της τοπικής ιστορίας και η οποία, λόγω των μέτρων, ανάγκασε τους διοργανωτές να την πραγματοποιήσουν διαδικτυακά, ενώ θέμα της ημερίδας ήταν η επανάσταση μέσα από τα μάτια των νέων. Στο πλαίσιο των εορταστικών εκδηλώσεων για τα 200 χρόνια από την Εθνική Απελευθέρωση, η Επιτροπή Πρέβεζα 1821-2021 «Ιστορία, Μνήμη, Ελευθερία» παρουσιάζει διαδικτυακά μία ημερίδα και μία διαφορετική ενότητα με τίτλο «Η Επανάσταση με τα μάτια των νέων». Στην εισήγησή του, ο φιλόλογος ιστορικός Βαγγέλης Παπαδόπουλος αναφέρθηκε στην ιστορία του Σουλίου και την επίδρασή της στο σήμερα. Αξίζει να σημειωθεί πως οι Σουλιώτες είχαν δική τους μορφή κοινωνικής οργάνωσης που βασιζόταν στην οικογενειοκρατία, τις λεγόμενες φάρες, πατριές, οι οποίες έφταναν σε αριθμό περίπου τις 47, αντιπροσωπεύοντας 150 οικογένειες. Οι Σουλιώτες δεν σταματούν εκεί. Άριστοι νυχτοβάτες επιτίθενται καταδρομικά στο στρατόπεδό του και προκαλούν τεράστια καταστροφή. Τους στείνουν παγίδες και ενέδρες, τους χτυπούν από παντού, προκαλούν τρόμο. Σε κάθε κλεφτοπόλεμο, σε κάθε επίθεση, σε κάθε μάχη, τα τουρκικά ασκήρια ξεκληρίζονται. Οι αξιωματικοί και οι στρατιώτες του Αλή πανικοβάλλονται, θεωρούν τους Σουλιώτες αθάνατους. Τους χτυπούν, μα δεν φοβούνται. Τους πληγώνουν, μα δεν πέφτουν. Μα ο Αλής είναι πανούργος. Στέλνει πραγματευτάδες να αγοράσουν τα εγωπρόβατά τους. Στενεύει την πολιορκία χτίζοντας πύργους. Ποντάρει στην πείνα. Οι Σουλιώτες δεν πτωούνται. Καταστρέφουν τους πύργους του, λύνουν την πολιορκία και κατηφορίζουν στην πάργα φέρνοντας τροφές. Ο Πασάς χρησιμοποιεί ξανά απατηλά δολώματα. Στέλνει γραφές με όρους δίθεν ευνοϊκούς. Αλλά οι Σουλιώτες είναι απόλυτοι. Η ελευθερία τους ούτε πουλιέται, ούτε αγοράζεται. Ο Τούρκος και η πείνα δεν τους λύγησαν. Οι αετοί θα συνέχιζαν να πετούν ελεύθεροι και περήφανοι. Ο Αλής θα έφευγε ξανά ταπεινωμένος. Όλα αυτά αν δεν υπήρχε η προδοσία. Την προδοσία φέρεται να έκανε ο Πιλιογούσης, ο οποίος οδήγησε τους Τουρκαλβανούς στα νότα των Σουλιωτών, αναγκάζοντάς τους να μεταφερθούν αρχικά στο ύψωμα του Αγίου Δονάτου και τελικώς στο Κούγκι. Στις 7 Δεκεμβρίου του 1803, οι πολιορκημένοι στο Κούγκι αποκρούουν ένα κύμα επίθεσης του εχθρού, σκοτώνοντας και τραυματίζοντας πάνω από 2.000. Η μάχη αυτή έμελε όμως να είναι η τελευταία. Ο εχθρός ήταν υπέρτερος. Η πείνα τους θανάτωνε αργά και βασανιστικά. Το τέλος ήταν ορατό. Η πατρίδα όμως ήθελε τους Σουλιώτες ζωντανούς στον υπέρτατο αγώνα που θα ακολουθούσε. Τους είχε ανάγκη. Αυτό σκέφτηκε και ο αδάμαστος πολέμαρχος Φώτος Τζαβέλας όταν δέχτηκε τη συνθηκολόγηση που του πρότεινε ο Βελής. Τους έδωσε τροφές, υποζύγια και λοιπά εφόδια και τους άφησε να φύγουν. Μέχρι και συστατικές επιστολές στους τόπους υποδοχής έστελνε. Με πόνο ψυχής και οργανωμένοι κατά οικογένειες,
κλαίγοντας για το χαμό της αγαπημένης τους πατρίδας, γυρίζοντας το κεφάλι συγκινημένοι να τη δουν καθώς απομακρύνονταν, οι σουλιώτες έφευγαν από τα άγια χώματά τους, πηγαίνοντας πρόσφυγες μακριά από τα ιερά τους βουνά, μαζώντας πάντα με την νοσταλγία και τη σκέψη της επιστροφής. Όλοι εκτός από έναν. Ο βιβλικός καλόγερος Σαμουήλ, μαζί με λίγους πιστούς του, έμεινε να πεθάνει ελεύθερος στον τόπο που λάτρεψε. Χωρίς να παραδοθεί, χωρίς να φοβηθεί τις απειλές των Βεζίριδων, αποφασίζει να γράψει αυτός τον τραγικό επίλογο, τον πιο ταιριαστό. Η τελευταία πράξη του ανήκει. Βάζει φωτιά στο βαρέλι με τον μπαρούτι και το κούκκι σύεται και λαμπαδιάζει. Οι βράχοι τραντάζονται και τα πάντα γκρεμίζονται. Το κούκκι που ο Σαμουήλ λάτρεψε αποφασίζει να γίνει ο τάφος του. Γίνεται όμως και ο τάφος περίπου 600 τουρκαλβανών. Ολοκαύτωμα, έπος, ανατριχύλα, δέος. Η αυλαία πέφτει με το πιο ένδοξο, ηρωικό και μυθικό τρόπο. Το σούλι γίνεται παράδειγμα, δίδαγμα και έμπνευση, καθοδηγώντας την εθνικερσία. Και οι εναπομείναντες σουλιώτες θα είναι εκεί πρωταγωνιστές. Πόσο τυχεροί αλήθεια είμαστε που το σούλι είναι μέρος της ιστορίας μας. Ευλογημένοι όσοι το έχουν ακόμα μέσα τους, γιατί ξέρουν να μάχονται χωρίς να λιγάνε. Γιατί πιστεύουν σε ιδανικά. Γιατί υπηρετούν αξίες έτοιμοι να πεθάνουν για αυτές. Το σούλι είναι πολύτιμο κυρίως για το σήμερα. Οφείλουμε να είναι ο οδηγός μας. Για το ρόλο της Εκκλησίας στην περίοδο της Επανάστασης του 1821 έχουν γραφτεί και υποθεί πολλά. Σύμφωνα με ιστορικές πηγές και ο ανώτερος και κατώτερος κλήρος συμμετείχε στην Επανάσταση. Υπάρχουν ιστορικοί που επικρίνουν τον ανώτερο κλήρο θεωρώντας πως δεν συμμετείχαν όλοι ή όσοι πήραν μέρος πιέστηκαν από τις εξελίξεις. Η συμμετοχή του ανώτερου κλήρου θεωρείται αμφιλεγόμενη εξαιτίας της στενής σχέσης του με τη σουλτανική εξουσία από την οποία λάμβανε το αξίωμά του ο Πατριάρχης. Ωστόσο, τα πράγματα δεν είναι ακριβώς έτσι. Υπήρξαν αρκετοί αρχιερείς που συμμετείχαν ενεργά στην Επανάσταση του 1821. Υπάρχουν πολλά ονόματα αρχιερέων που συμμετείχαν δυναμικά στην Επανάσταση, όπως ο Γερμανός, ανιψιός του Οικουμενικού Πατριάρχη Γρηγορίου V και Επίσκοπος Παλαιών Πατρών, ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών Διονύσεως, ο Επίσκοπος Σαλώνων Ισαΐας, ο πρώτος επίσκοπος που σκοτώθηκε σε μάχη κατά την Επανάσταση του 1821 και άλλοι. Στη συμβολή του κλήρου στην Επανάσταση και την περίπτωση του Παργινού ιερέα Ανδρέα Ινδρωμένου, αναφέρθηκε η διεθνολόγος μεταπτυχιακή φοιτήτρια του King's College London, Δάφνη Νούση. Οι Έλληνες πολέμησαν για του Χριστού την πίστη την Αγία και της Ελλάδος την ελευθερία. Ήταν ο αγώνας τους ιερός. Ήταν ζήλος πίστεως και πατρίδος, με μόνη αιτία την ανάκτηση του δικαίου της προσωπικής ημών ελευθερίας και τιμής, όπως άλλωστε αναφέρεται και στην Εθνοσυνέλευση της Επιδαύρου. Η Επανάσταση του 1921 δεν ήταν ένα ξαφνικό γεγονός που συνέβη μια δεδομένη στιγμή σε ένα συγκεκριμένο χώρο. Δεν ήταν προϊόν εφήμερου ενθουσιασμού ή ιδιοτροπία της τύχης. Αντίθετα, είχε βαθιά τις ρίζες της στην ελληνική ψυχή και προετοιμάστηκε με σταθερή υπομονή, ακράδοντα επιμονή, με τη συμμετοχή όλων των Ελλήνων, όλων των κοινωνικών τάξεων. Η Επανάσταση δική μας, επισημαίνει ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, δεν ομοιάζει με καμία από όσα γίνονται την σήμερον στην Ευρώπη. Σαν μια βροχή ήρθε σε όλους μας η επιθυμία της ελευθερίας και όλοι, και οι κληρικοί, και οι πυροεστοί, και οι καπεταναίοι, και οι γραμματισμένοι, και οι έμποροι. Όλοι συμφωνήσαμε στον ίδιο σκοπό. Σε αυτόν λοιπόν τον κοινό αγώνα των Ελλήνων, τεράστια είναι η προσφορά της Εκκλησίας και του Ιερού Κλήρου. Η Ορθόδοξη Εκκλησία, αμέσως μετά την πτώση της Κωνσταντινούπολης, είναι το καταφύγιο και το λιμάνι των υπόδουλων Ελλήνων. Διαμορφώνει την ελληνική ταυτότητα, καλλιεργεί την εθνική συνείδηση, σφυριλατεί την εθνική συνοχή. Το Πατριαρχείο της Κωνσταντινούπολης αναγνωρίστηκε ακόμα και από τον Σουλτάνο ως επικεφαλής όλων των χριστιανών και κατοχυρώθηκε έτσι ο Πατριάρχης ως πολιτικός και πνευματικός ηγέτης των υπόδουλων Ρωμιών. Ο ιερέας ενσάρκωνε την πνευματική κεφαλή των μικρών κοινοτήτων και ανεδεικνυόταν έτσι σε συνεκτικό πυρήνα της εθνικής συνείδησης. Οι εκκλησίες αποτελούν μικρά εκπαιδευτικά ιδρύματα, μεταδίδουν γνώσεις, δεξιότητες, προάγουν την παιδεία, διατηρούν την πίστη και τις παραδόσεις του λαού. Φωτίζουν το γένος. Κάθε εκπαιδευτική προσπάθεια ξεκινά με κέντρο την Εκκλησία και ολοκληρώνεται με κατευθυντή αδύναμη την Ορθοδοξία. Ιδρύονται με πρωτοβουλία της Εκκλησίας και με χρηματοδότηση εθνικούς ευεργέτες, σχολές όπου κληρικοί λόγοι αναδεικνύονται σε πρωταγωνιστές του νεοελληνικού διαφωτισμού. Ο Ευγένιος Βούλγαρης, ο Νικηφόρος Θεοτόκης, ο Μεθόδιος Ανθρακίτης, ο Γρηγόριος Κωνσταντάς, ο Άνθιμος Γαζής, ο Νεόφυτος Βάμβας
είναι μόνο μερικοί από τους επιφανείς εκπροσώπους των σχολών αυτών. Ο ιερομόναχος Άγιος και Αθηναπόστολος Κοσμάς ο Αιτωλός, με τη ζωή και τη δράση του, προσέφερε ανυπολόγιστες υπηρεσίες στην εθνική και πνευματική αναγέννηση. Και με τις περιοδίες, ετοίμασε και παρασκεύασε το έργο του Ρίγα και της Φιλικής Εταιρείας. Οι ιστορικές πηγές που σώζονται δίνουν πολύτιμες πληροφορίες και μαρτυρούν την κοινή πορεία της Ρωμιοσύνης και της Ορθόδοξης Εκκλησίας καθ' όλη την περίοδο της Τουρκοκρατίας. Άλλο ένα άξιο να μνημονευτεί στοιχείο της Ελληνικής Επανάστασης είναι η χρήση των θρησκευτικών συμβόλων. Τον Σταυρό, την Αγία Λαβίδα, τη Λόγχη, σχηματίζει τη σφραγίδα της Φιλική Εταιρεία. Ο Σταυρός τίθεται σημείο εθνισμού στις σημαίες και τα φλάμπουρα. Το σταυροφόρο σημείο χαράζει στο στήθος τους οι ιερολοχίτες. Τον Αχράντο Μυστηρίος μεταλαμβάνει ο Υψηλάντης πριν τη μάχη στο Δραγατσάνι. Στην εικόνα του Σωτήρου Χριστού ορκίζονται οι αγωνιστές πριν πολεμήσουν. Ο πρωτομάρτης και θεμελιωτής Ελευθερίας Ρήγας τραγουδά στον Θούριο. Ψηλά στη σημαίαν σηκώσατε σταυρό και ως αναστροπελέκια χτυπάτε τον εχθρόν. Ο Πουκεβίλ απαριθμίσε περισσότερους από 6.000 τους κληρικούς που έχασαν τη ζωή τους στα χρόνια της Οθωμανικής περίοδου από τους κατακτητές. Ονόματα όπως του Παπαφλέσσα, του Αθανασίου Διάκου, του Παλαιών Πατρών Γερμανού, του Σαλόρων Ισαΐα, των Ρογών Ιωσήφ είναι γραμμένα με χρυσά γράμματα στο πάνθιον των ηρών της Ελληνικής Επανάστασης. Στα πλαίσια των χριστουγεννιάτικων εκδηλώσεων του Δήμου Αρταίων, το σύνολο χάλκινων πνευστών του Τμήματος Λαϊκής και Παραδοσιακής Μουσικής του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων παρουσίασε το πρωί της Τετάρτης στην κεντρική πλατεία της πόλης ένα μελωδικό εορταστικό πρόγραμμα, δίνοντας έτσι και τις ευχές για καλές γιορτές. Εκδηλώσεις, παραστάσεις, παιδικές προβολές και δράσεις για όλη την οικογένεια είναι ανάμεσα στις εκδηλώσεις που έχει ετοιμάσει ο Δήμος Αρταίων σε συνεργασία με συλλόγους και άλλους φορείς της Άρτας για το φετινό χριστουγεννιάτικο ταξίδι. Μετά τη φωτογόγηση του χριστουγεννιάτικου δέντρου στην κεντρική πλατεία και το στολισμό των δρόμων, των πλατιών, των χωριών και των γειτονιών του Δήμου, μια σειρά δράσεων και εκδηλώσεων που έχουν σχεδιαστεί με προτεραιότητα την ασφάλεια των δημοτών, έρχεται να κορυφώσει το εορταστικό κλίμα και να γεμίσει με χαρά και αισιοδοξία μικρούς και μεγάλους. Από τις 17 Δεκεμβρίου, στη Δημοτική Βιβλιοθήκη, στην αίθουσα Σκουφά, στην Κεντρική Πλατεία και στο Πεζόδρομο της Σκουφά και στο Παραποτάμιο Πάρκο, ο Δήμος Αρταίων, σε συνεργασία με συλλόγους και άλλους φορείς της Άρτας, διοργανώνουν δράσεις για όλη την οικογένεια, με εργαστήρια, παιδικές παραστάσεις, εορταστικές μελωδίες. Έκθεση φωτογραφίας, προβολές παιδικής ταινίας, αφήγηση παραμυθιών, παιδαγωγικά προγράμματα και άλλα. Το πρωί της Τετάρτης ακούστηκαν εορταστικές μελωδίες από το σύνολο των χάλκινων πνευστών του Τμήματος Μουσικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων στην πλατεία Εθνικής Αντίστασης. Thank you.
Από την πλευρά του, ο αντιδήμαρχος τουρισμού και πολιτισμού Νίκος Λιόντος τόνισε: «Ο Δήμος μας έχει χριστουγεννιάτικες εκπλήξεις για όλους. Μια μικρή γιορτή. Μια γιορτή που θα γεμίσει χαμόγελα. Μικροί και μεγάλοι μπορούν να διασκεδάσουν με θράσεις, με παιδικές παραστάσεις, ταινίες, ξωτικά, ξυλοπόδωρο, στηρώντας βέβαια όλα τα υγειονομικά μέτρα προστασίας». Έχουν ξεκινήσει οι εκδηλώσεις του Δήμου Αρτέων για τις γιορτινές μέρες που έρχονται. Να ευχηθούμε σε όλο τον κόσμο καλές γιορτές με υγεία πάνω απ' όλα, να προσέξουμε, να ξεπεράσουμε όλα τα εμπόδια της πανδημίας και να μακάρι το 2022 να είναι καλύτερο σε όλους τους τομείς, για όλους μας. Μόλις τελείωσε και η συναυλία του Τμήματος Μουσικών Σπουδών που εδρεύει στην πόλη μας, στην πόλη της Άρτας, του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Να ευχαριστήσω τα παιδιά, τους φοιτητές και τον καθηγητή τους για την παρουσία τους και τη συμμετοχή τους στις χριστουγεννιάτικες εκδηλώσεις του Δήμου Αρτέων. Είναι ένα σύνολο χάλκινων πνευστών που έχει πλέον το Πανεπιστήμιο και λείπουν βέβαια αρκετά παιδιά λόγω των ημερών, και θα έχουμε την ευκαιρία την επόμενη χρονιά να τους απολαύσουμε σε πάρα πολλές εκδηλώσεις και τις οποίες εκδηλώσεις σχεδιάζει το Πανεπιστήμιο σε συνεργασία και με τη βοήθεια πάντα του Δήμου Αρτέων. Και πάλι καλές γιορτές και καλή χρονιά σε όλους μας. Αυτό, κυρίες και κύριοι, να διακόψουμε για ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγα λεπτά επιστρέφουμε κοντά σας με τα υπόλοιπα θέματα του δελτίου μας.
έως 24 Δεκεμβρίου σε όλα τα σούπερ μάρκετ του ομίλου Elon Musk. Χοιρινό μπούτι ή σπάλα 3,99. Κεφαλογραβιέρα αμφιλοχίας 8,95. Κανάκι όλα τα προϊόντα 40% φθηνότερα. Όσκαρ σοκολατάκια 3,99. Αλατίνι μπισκότα 35% φθηνότερα. Elon Musk χαρτί κουζίνας 1,59. Elon Musk με τη δύναμη των ελληνικών σούπερ μάρκετ. Στα σούπερ μάρκετ Αγγέλης θα βρείτε γραβιέρα Γελάδος και κεφαλογραβιέρα Πρόβια Δοδόνη 30% φθηνότερα. Ρόλο κοτόπουλο συνεταιρισμού Νοπό μόνο 5,69 το κιλό. Ακτινίδι Άρτας μόνο 1,24 το κιλό. Σέλερι ελληνικό 20% φθηνότερα. Και παστάκια Μαρκίδι μόνο 6,90 το κιλό. Μεγάλες προσφορές μόνο στα σούπερ μάρκετ Αγγέλης. Τα δικά μας ντόπια καταστήματα. Να τρώει μάνα και του παιδιού να δίνει. Άρτα. Κοτόπουλα από την Ήπειρο της γεύσης. Βιομηχανία γάλακτος Ηπείρου Καράλης. Αγνά παραδοσιακά προϊόντα από φρέσκο γάλα της περιοχής Ηπείρου. Καράλης. Ελληνικά βραβευμένα τυριά. Στην Carrier, με πάνω από έναν αιώνα τεχνογνωσία και εμπειρία, έχουμε κλιματίσει μεγάλα έργα σε ολόκληρο τον κόσμο. Κι όμως, το μεγαλύτερο μας έργο είναι η δική σας άνεση. Επιλέγοντας Carrier, επιλέγετε αξιοπιστία, εξοικονόμηση ενέργειας, εξελιγμένο έλεγχο λειτουργίας και βέλτιστη ποιότητα αέρα. Επιλέγετε τον εφευρέτη του σύγχρονου κλιματισμού. Carrier. Εμπιστευτείτε τους ειδικούς. Εμπιστευτείτε την Παπακίτσος Energy Systems. Πώληση χονδρική λιανική. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, πάμε να συνδεθούμε με τα στούντιο του RTV στην Ιγουμενίτσα και να καλησπερίσουμε τον συνάδελφο δημοσιογράφο Βαγγέλη Μάστορα. Βαγγέλη, καλησπέρα. Καλησπέρα Βίλη, καλησπέρα σε όσους μας κάνουν τη τιμή και μας παρακολουθούν. Να ξεκινήσουμε και πάλι από την εικόνα με τον κορονοϊό στη δική μας περιοχή, γιατί δεν είναι τετριμένο. Θα το συνδέσουμε και με κάποιες πρωτοβουλίες φορέων, αξιόλογες. Κατ' άλλους δεν έπρεπε ίσως έτσι να γίνουν, αλλά κατά τους περισσότερους αυτό λέει η φωνή της λογικής. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ναι. Καλά το έθεσες. Να ξεκινήσουμε αυτό. Καταρχήν δεν μιλάμε για φορείς, να το εξειδικεύσουμε. Κλησία. Μιλάμε, ναι, και μετά στη συνέχεια θα πούμε, στο σκοταδισμό και στην παράνοια, διότι δεν μπορώ να το χαρακτηρίσω διαφορετικά, παράνοια και σκοταδισμός είναι. Και θρησκοληψία και δυσιδαιμονία και οτιδήποτε άλλο μπορώ να σου απαρνήσω έτσι... όνου και στην αριθμός, έτσι, χαρακτηρισμούς και επιθετικούς προσδιορισμούς, που διέπει ένα κομμάτι της Εκκλησίας, και όταν αναφέρομαι στην Εκκλησία, αναφέρομαι σε κάποιους κληρικούς, μοναχούς κατά κύριο λόγο, αλλά όχι μόνο, και απλούς κληρικούς, το έχουμε πει και άλλες φορές, σε γάμους κληρικούς. Εδώ υπάρχουν καταγγελίες επώνυμες πλέον ότι έχουν οδηγήσει στο θάνατο σε άλλες περιοχές της Ελλάδας. Υπάρχουν και μηνυτήριες αναφορές σε βάρος πνευματικών, υποτίθεται κατά τα άλλα, που έχουν οδηγήσει σε θάνατο ανθρώπους γιατί τους έλεγαν ότι θα τους πάνε το λαδάκι του Αγίου Λουκά να το αλείψουν όταν νοσηλευόταν στη ΜΕΘ για να γίνουν καλά και τους προέτρεπαν να μην εμβολιαστούν. Σε αυτό το σκοταδισμό. Υπάρχουν και φωτεινές εξαιρέσεις. Μία από αυτές είναι ο Μητροπολίτης Ιωαννίνων, ο κύριος Μάξιμος, ο οποίος έκανε κάτι το οποίο έχει πάρει μάλιστα πανελλαδικές διαστάσεις και έχει αναπαραχθεί από μέσα ενημέρωσης εκτός Ηπείρου, σαν πολύ σημαντική πρωτοβουλία για την αντιμετώπιση της μάστιγας της πανδημίας. Αλλά αυτό ο κύριος Μάξιμος το έκανε και το Πάσχα, για όσους θυμούνται. Δεν είναι πρώτη φορά που το κάνει. Απλά τώρα, επειδή ενδεχομένως βρισκόμαστε πλέον αντιμέτωποι ενώπιος ενωπίο και ενωπίης. Με αυτό το οποίο έρχεται και αυτό το οποίο ζούμε βεβαίως, πλέον τα πράγματα παίρνουν άλλη διάσταση. Τι έκανε λοιπόν ο κύριος Μάξιμος? Και οφείλω να πω και τον προτέρων ότι όχι απλά το συγχαίρω, υποκλίνομαι και πραγματικά λέω ότι είναι ένας φωτισμένος ιεράρχης στο πνεύμα της εποχής. Λοιπόν,
είπε ότι όσοι θέλουν να εκκλησιαστούν σε εκκλησίες της πόλης των Ιαννίνων κυρίως και σε μεγάλες πόλεις, δεν μιλάμε για τα χωριά τώρα, έτσι εκεί και θα γίνουν άλλοι έλεγχοι κτλ. Επειδή είναι πολύ ο κόσμος, θα τηλεφωνούν εκ των προτέρων, έχει δώσει τη δημοσιότητα εδώ και πολλές ημέρες, τα τηλέφωνα όλων των ενοριών των εφημερίων που να επικοινωνήσουν, θα λένε ότι θέλουν να εκκλησιαστούν μετά Χριστούγεννα, θα τους κλείνεται η θέση και θα πάνε. Θα μου πει κάποιος, ρεζερβές στην εκκλησία. Ναι, αγαπητοί μου, ρεζερβές στην εκκλησία. Διότι όπως είπε και ο Μητροπολίτης Αλεξανδρουπόλεως χθες, ο κύριος Άνθιμος, άλλος φωτισμένος ιεράρχης, ότι η εκκλησία και οι εικόνες μεταδίδουν τον κορονοϊό. Δεν είναι όταν φυλάμε την εικόνα, δεν φυλάμε έτσι όταν πρέπει στην εκκλησία. Δεν είναι ότι εκεί φυλάς την εικόνα για να πάρεις τη χάρη από το πρωτότυπο έτσι, και να μιμηθείς τον Άγιο. Τέλος πάντων, μπράβο λοιπόν στον κύριο Μάξιμο. Ας υπάρχουν οι αντιδράσεις από τους ακραίους και τους σκοταδιστές και τους παρεκκλησιαστικούς και όλους αυτούς. Και μακάρι να τον μιμούνταν και άλλοι ιεράρχες της Ηπείρου. Και απορώ, ποτέ δεν είναι αργά. Τετάρτη είναι σήμερα. Γιατί δεν το κάνουν. Γιατί δεν το κάνουν. Πρώτον, πάμε τώρα στα καθημάς. Χθες μιλούσαμε για την άτυχη γιατρό από την Άρτα, την 60χρονη, 61χρονη, η οποία κατέληξε και από ό,τι λένε οι πληροφορίες ήταν ανεμβολίαστη. Λοιπόν, σήμερα, μια και μιλάμε για την Εκκλησία, να πούμε ότι μάλλον σήμερα από τους φιλιάτες ένας 46χρονος από το νοσοκομείο Φιλιατών, 46χρονος καταγόμενος από χωριό της Ασπρωτίας, να μην το προσδιορίσω για ευνόητους λόγους, διότι ξέρεις, ακόμα υπάρχει και κοινωνικό στίγμα, είναι φοβερό δηλαδή. Ενώ νοσηλευόταν με ήπια συμπτώματα, ανεμβολίαστος, διασωληνώθηκε και νοσηλεύεται σε κρίσιμη κατάσταση στη ΜΕΘ του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου των Ιωαννίνων. Σήμερα εισήχθη στο νοσοκομείο Φιλιατών ιερέας της περιοχής εδώ της Ασπρωτίας, της Ιγουμενίτσας, χωριού ενορίας όμορης της Ιγουμενίτσας, να μην πούμε περισσότερα. Το ρεπορτάζ λέει, και το δικό μου ρεπορτάζ, επίτρεψέ μου να πω ότι είναι αξιόπιστο, ότι ήταν ανεμβολίαστος, αλλά όχι μόνο ήταν ανεμβολίαστος, μόλις έγινε γνωστή η εισαγωγή του στο νοσοκομείο με COVID, με πήραν τουλάχιστον 5-6 τηλέφωνα και μπορεί να ακολουθήσουν κι άλλα μέχρι αύριο κτλ. Λοιπόν, και μου είπαν από συμμετέχοντες ενωρίτες τους στην εκκλησία ότι ο ιερέας αυτός έκανε κήρυγμα, αν είναι δυνατόν, από την ωραία πύλη και προέτρεπε τους πιστούς να μην εμβολιαστούν ή και κατηδίαν σε συζητήσεις. Τώρα, αυτό το λέω με κάθε επιφύλαξη, διότι μπορεί να μου το μεταφέρουν εμένα και να μην είναι αληθές. Και μάλιστα σε όσους μου το είπαν, τους λέω, γιατί μου το λέτε εμένα, εγώ θα το μεταφέρω χωρίς φυσικά να πω το όνομα του ιερέα, ούτε κτλ. Και δεν το υιοθετώ, αλλά εάν έκανε τέτοιο πράγμα, πάτε στον εισαγγελέα και κάντε μηνυτήρια αναφορά. Γιατί αυτοί που με πήραν ήταν σαφώς υπέρ των εμβολίων και υπέρ της προστασίας της δημόσιας υγείας. Λοιπόν, ας το κάνουν. Και αν με ακούνε αυτή τη στιγμή, αυτοί που με πήραν ή και άλλοι που δεν με πήραν και έχουν ακούσει τον ελόγω ιερέα, αλλά και άλλους ιερείς της περιοχής εδώ και σε άλλες περιοχές δικές μας, να πάνε στον εισαγγελέα να κάνουν μια μηνυτήρια αναφορά. Δεν γίνεται να βγάζουμε όλοι τον μπιπ μας έτσι απ' έξω. Δεν γίνεται και καταφέρουμε όλα από τους άλλους. Έχουμε πόλεμο. Το έχουμε καταλάβει ότι έχουμε πόλεμο. Πατήρ πάντων πόλεμος, έλεγε ο Ηρόδοτος. Αφού λοιπόν πατήρ πάντων πόλεμος κατά τον Ηρόδοτο, άρα λοιπόν σε αυτόν τον πόλεμο συμμετέχουν όλοι και κάνουν αντίσταση είτε με όπλα, είτε πολεμώντας, είτε με κατασκοπία, είτε με οποιαδήποτε μέσα. Έτσι, για να το πω έτσι λίγο μεταφορικά. Αυτά με την πανδημία του κορονοϊού. Και εγώ δεν θα πω στη λογική τώρα ούτε τη όμικρον, ούτε τη έψιλον, ούτε τη ωμέγα. Λέω ότι αυτή τη στιγμή η προτροπή είναι εμβολιαστείτε, εμβολιαστείτε, εμβολιαστείτε. Άρα λοιπόν αυτό πρέπει να κάνουμε κι εμείς. Αυτό λέει η λογική και ενώ στο Χριστουγέννο που έρχονται και με αφορμή την πρωτοβουλία του κυρίου Μάξιμου. Περιμένω και οι άλλοι ιεράρχες, γιατί δεν το κάνουν. Φοβούνται ότι θα τους χαρακτηρίσουν ότι είναι λιγότερο πιστοί και λιγότερο πώς το λένε, ευσεβείς. Μην τρελαθούμε τώρα. Μην τρελαθούμε. Λοιπόν.
Βαγγέλη. Παραβιάσαμε τον χρόνο. Όχι, όχι, δεν πειράζει. Απλά να πούμε λίγο και για την απογραφή, αν θέλεις. Γιατί με τα στοιχεία, με τα στοιχεία τα οποία προκύπτουν, φαίνεται ότι χάνουμε δύο έδρες συνολικά από την Ήπειρο. Έτσι, ποιοι νομοί λοιπόν χάνουν? Λοιπόν, η απογραφή δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμη. Δεν έχει ολοκληρωθεί. Το θέμα έπαιξε, συσσαγωγικά επέτρεψε μου το νόημα, με την δημοσιογραφία το λέω, καταλαβαίνεις. Ναι. Έπαιξε πριν από 2 εβδομάδες περίπου. Mm-hmm. Δεν το σχολιάσαμε και για να είμαι ειλικρινής, ήταν μια πρώτη μελέτη που έγινε από την εφημερίδα Καθημερινή, από έτσι, αναλυτές εκεί της εφημερίδας, δημοσκόπους κτλ. Που κάνα μια πρώτη επεξεργασία των απογραφικών στοιχείων για να δουν, ας πούμε, πέραν των άλλων, αυτούς που σε ενδιαφέρει κυρίως, δεν είναι η μείωση, η αύξηση του πληθυσμού κτλ. Ή όλα τα άλλα, όλες οι άλλες παράμετροι της απογραφής, τους αφορούσαν κυρίως και τους αφορούν η ανακατανομή των εδρών. Έτσι, πράγμα. Έτσι. Πρώτον, να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Το ότι χάνονται κάποιες έδρες δεν σημαίνει, γιατί κάποιος μου λέει προχθές, μου λέει ότι δηλαδή θα έχουμε λιγότερους βουλευτές, για να το καταλάβουν κάποιοι. Δεν σημαίνει ότι θα μειωθεί ο συνολικός αριθμός των βουλευτών. Οι 300 ζωή να έχουν, εθνοπητέρες και εθνοπατέρες, θα παραμείνουν 300. Όχι. Καταρχήν για να αλλάξουν πρέπει να γίνει τροπή του συντάγματος. Και κανείς δεν το τόλμησε, έτσι. Μας χρειάζονται 300. Δεν μπορούμε με 200, με λιγότερα έξοδα. Αυτό είναι μια λιπονημένη ιστορία. Πάμε τώρα στις απογραφείς. Σύμφωνα με τον πληθυσμό κάθε νομού, πρώην νομού, πλην περιφερειακής ενότητας, διαμορφώνεται ανάλογα και το σκηνικό. Με το εκλογικό σώμα. Άρα εδώ πέρα υπάρχει μειωμένο σώμα. Το εκλογικό σώμα, το πόσοι βουλευτές θα είναι. Λοιπόν, όπως φαίνονται τα στοιχεία και όσο προχωράει η επεξεργασία, αυτό μάλλον επιβεβαιώνεται. Από ό,τι φαίνεται, πρέπει βέβαια να ολοκληρωθεί, αλλά εμείς θα δώσουμε μια πρώτη γεύση. Η Ήπειρος χάνει 2 βουλευτές. Το νέα το χάνετε εσείς στην Άρτα. Από δηλαδή από τριεδρική, από 3 βουλευτές που έβγαζε η Άρτα, θα εκλέγει 2. Αν τελικά είπαμε στην τελική φάση, έτσι, για να κυριολεκτούμε, να είμαστε και αξιόπιστοι. Ναι. Λοιπόν, ο άλλος που χάνεται, μάλλον ξανά χάνεται, διότι η Θεσποτεία, υπενθυμίζω, ήταν μόνο εδρική. Σωστά. Έτσι, το 9. Με την απογραφή του 1 ήταν μόνο εδρική. Μετά έγινε με την απογραφή του 11, έγινε ξανά διεδρική. Και τώρα θα ξαναγίνει μόνο εδρική. Άρα λοιπόν, ο άλλος νομός που χάνει μόνο εδρική θα είναι Θεσποτεία. Τώρα θα μου πεις, και αφορά τους Θεσποτούς, αν θα έχει 2 βουλευτές ή έναν, ή τους Αρτινούς, αν θα έχει 3 ή 2. Το θέμα είναι η ποσότητα ή η ποιότητα, έτσι, αγαπητή Βίκη. Λοιπόν, στο ερώτημα αυτό, ας απαντήσουν οι πολίτες. Μάλιστα. Βέβαια, τους βουλευτές τους αφορά και τους καίει και τους τσούζει. Διότι, για παράδειγμα, στα Σκοτία, εκεί που έβγαζε, που ήταν βέβαια ότι τα 2 μεγάλα και κόμματα. Εδώ, και εδώ, παντού. Είχαν δεδομένα από όλα βουλευτή. Αν βγει τώρα ένας, αλλάζουν τα δεδομένα. Σημαίνει ότι το δεύτερο κόμμα δεν θα βγάλει βουλευτή. Καταλαβαίνεις τι αγούσα έχουν τώρα αυτοί που ενδιαφέρονται να είναι υποψήφοι. Λοιπόν. Το καταλαβαίνουμε. Σε ευχαριστούμε καλή πολύ. Καλή σας νύχτα. Καλό βράδυ. Και υπομονή, κύριοι υποψήφοι, νυν βουλευτές ή η αναμονή υποψήφιοι βουλευτές, μέχρι να ολοκληρωθεί η υπογραφή. Μέχρι τότε θα έχετε ακούσει. Τι να κάνουμε? Εμείς έχουμε κάθε μέρα. Να και εσείς να έχετε κι εσείς κάτι. Καλή σας νύχτα. Το σχέδιο για την ανάπτυξη επιχειρηματικών πάρκων στη Δυτική Ελλάδα παρουσίασε η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας στο Επιμελητήριο της Ατολοακαρνανίας. Το σχέδιο για την ανάπτυξη των επιχειρηματικών πάρκων στη Δυτική Ελλάδα παρουσίασε η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας στο Επιμελητήριο Ατολοακαρνανίας. Στο επίκεντρο βρέθηκαν οι ευκαιρίες και οι δυνατότητες ανάπτυξης για την άμεση παραγωγική και οικονομική ανάταξη της Δυτικής Ελλάδας στο μεταποιητικό τομέα και την εφοδιαστική αλυσίδα σε συνάρτηση με τον πρωτογενή τομέα που αλληλοτροφοδοτείται από τους κλάδους της βιομηχανίας. Πρόκειται για ένα ολοκληρωμένο σχέδιο με στόχο την προσέλκυση επενδύσεων, το οποίο απαντά στις σύγχρονες προκλήσεις και δημιουργεί τις προϋποθέσεις για την ανάπτυξη των νέων παραγωγικών μονάδων με οργανωμένη και φιλική προς το περιβάλλον διαχείριση των χώρων υποδοχής βιομηχανιών. Χαιρετισμό απίθυνε ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου Ατολοακαρνανίας και ο Περιφερειάρχης Δυτικής Ελλάδας, Νεκτάριος Φαρμάκης. Έχουμε ένα καινούριο ξεκίνημα για τη συγκεκριμένη δράση, γιατί πλέον δεν υπάρχουν περιθώρια, αν θέλουμε
να πάμε μπροστά σε επενδύσεις και γενικότερα σε αυτό που λέμε γιατί ανάπτυξη, γιατί έχει χάσει και την έννοιά της η λέξη τόσο πολύ που τη χρησιμοποιούμε. Νομίζω ότι χωρίς να έχουμε τέτοιου είδους εγκαταστάσεις δεν πάμε πουθενά. Εμένα με ρωτάνε άνθρωποι πού να πάω, Πρόεδρε, πού να εγκατασταθώ. Είναι και δεν έχουν τι να απαντήσουν. Βέβαια έχουν δημιουργηθεί στην περιοχή του Αγρινίου 3-4 άτυπες βιομηχανικές συγκεντρώσεις, αλλά αυτό δεν είναι απάντηση για κάποιον ο οποίος θέλει πραγματικά να επενδύσει. Εύχομαι να προχωρήσουν τα πράγματα και να δούμε να γίνεται το βιοτεχνικό πάρκο στην περιοχή μας, στην Αιτωλοκαρνανία, ώστε να καλυφθούν οι ανάγκες οι οποίες είναι οξείες. Γιατί μας βρήκαν αυτά που μας βρήκαν αναφορικά με τα καιρικά φαινόμενα και προφανώς και αλλάξανε οι προτεραιότητες. Όμως, εκτός του ότι το σχέδιο για το οποίο είμαστε σήμερα εδώ είναι πολύ σημαντικό, είναι πολύ σημαντικό γιατί. Γιατί συμβάλλει στην επίλυση ενός διαχρονικού προβλήματος. Ποιο είναι το διαχρονικό πρόβλημα? Λέμε για εφορία στην ανάπτυξη. Λέμε για βιώσιμη ανάπτυξη. Τι είναι αυτές οι λέξεις? Τι είναι αυτές οι έννοιες? Είναι συνθήματα? Είναι της μόδας? Όχι. Είναι στόχοι. Είναι στόχοι μιας ουσιαστικής ανάπτυξης του τόπου που έχουν να κάνουν με τι? Με όλα αυτά που ακούστηκαν και από τα όσα είπε ο πρόεδρος πριν από λίγο. Επενδύσεις, ανάπτυξη, διαχείριση των φυσικών μας πόρων. Γιατί αυτά τα δύο συνδέονται. Προσέξτε, η αναρχία στον τρόπο με τον οποίο υπάρχει η ανάπτυξη των όποιων επιχειρήσεων σήμερα εδώ και σε όλη την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας, έχει σαφέστατο και δυσμενές αποτέλεσμα και στο φυσικό μας περιβάλλον. Αυτά λοιπόν έρχεται να συνδυάσει το παρουσιαζόμενο σχέδιο και φυσικά να έρθει να κουμπώσει στην ορθολογική ανάπτυξη των οικιστικών περιοχών και φυσικά να συμβάλλει σε αυτό που έχει εισαχθεί εσχάτως και στα στρατηγικά κείμενα τα ευρωπαϊκά, αλλά και σε αυτό που αντιλαμβανόμαστε όλοι, αυτό που λέμε ανθεκτικότητα. Αυτές οι πολιτικές συμβάλλουν στην ανθεκτικότητα της οικονομίας μας, της κοινωνίας μας, του περιβάλλοντός μας, όλα αυτά που απαντάνε στην πρόκληση του τι προετοιμάζομαι για να μην έχω προβλήματα στο μέλλον. Ποια προβλήματα? Αυτά που αντιμετωπίζω ήδη. Γι' αυτό και το σχέδιο είναι 20ετίας. Είναι φυσικά το περιφερειακό σχέδιο για την ανάπτυξη επιχειρηματικών πάρκων που αποτελεί έναν από τους βασικούς πυλώνες του οράματός μας για ένα σύγχρονο και παραγωγικό τόπο. Ένα όραμα που τι θέλει να κάνει? Να καταστήσει και πάλι την Αιτωλοκαρνανία, μετά από τις άλλες περιφερειακές ενότητες που παρουσιάστηκε, ως έναν τόπο υψηλής και ποιοτικής παραγωγικής έντασης. Έναν τόπο που, όπως είπα, θα προσελκύει επενδύσεις, θα δημιουργεί θέσεις εργασίας, αυτή είναι η στόχη, και φυσικά ένα αισιόδοξο και βιώσιμο μέλλον για όλους. Όλοι ξέρουμε τι ευκαιρίες έχει χάσει ο τόπος και πολλές φορές αναρωτιόμαστε γιατί οι μεγάλες επενδύσεις τρίβουν, φεύγουν μακριά από την περιοχή μας. Γνωρίζουμε όλοι πού βρισκόταν το επιχειρηματικό κλίμα στην περιοχή πριν από 10, 15, 20, 30 χρόνια και όλοι βλέπουμε και ξέρουμε πού βρίσκεται σήμερα. Και θα σας πω, ως Αιτωλοκαρνάνας, ότι με θλίβει πολύ το που βρισκόμαστε σήμερα. Γιατί λοιπόν η Αιτωλοκαρνανία των μεγάλων επενδυτών έπαψε να είναι ισχυρό παραγωγικό κέντρο? Η απάντηση είναι απλή. Γιατί υπολοιπόμαστε σε υποδομές. Και οι υποδομές δεν είναι μόνο αυτό που έχουμε στεγνά στο μυαλό μας καμιά φορά εμείς αυτοδιοικητικοί, μόνο δρόμοι, αεροδρόμια, λιμάνια, τελεία. Μια πολύ σύγχρονη υποδομή και αναπτυξιακή είναι οι οργανωμένοι και σύγχρονοι χώροι που αφενός μεν θα βοηθήσουν στην προσέλκυση επενδύσεων και στην ανάπτυξη τοπικής επιχειρηματικότητας, αφετέρου θα σέβονται
και φυσικά θα θωρακίζουν το φυσικό περιβάλλον. Για να το πω απλά, δεν διαθέτουμε τους κατάλληλους χώρους που θα μπορέσουν να υποδεχθούν σύγχρονες βιομηχανίες, υπηρεσίες logistics κλπ. Και αυτό είναι ένα σοβαρό έλλειμμα, το οποίο ήρθε η ώρα και λήφθηκε η πρωτοβουλία να λυθεί. Ο μέσος εργαζόμενος, ο Τραγκανάνας, σε επίπεδο Ελλάδος, βαθμολογείται με άριστα το 10 κοντά στο 9. Του λείπει λίγο η εξειδίκευση, γιατί δεν είναι βιομηχανικός εργάτης. Το συνέστημά του όμως, το φιλότιμό του, δεν συγκρίνονται. Θα μου επιτρέψει ο Περιφερειάς που εκπροσωπεί μια περιφέρεια που έχει και άλλους νομούς μέσα, να μην πιστεύω το ίδιο για το κομμάτι της Αχαΐας, ασχέτως αν η Αχαΐα είναι μια πολύ δυνατή οικονομική περιοχή. Το έχω διαπιστώσει και με τα εργοστάσια, συγκρίνοντας εργαζομένους στη Θεσσαλονίκη, Αθήνα και Αγρίνιο, το συζήτησα και με τον ίδιο τον Γιώτη, ο οποίος πράγματι το διαπίστωσε. Το δεύτερο συγκριτικό πλεονέκτημα, τεράστιες πρώτες ύλες. Ένας θησαυρός, ο οποίος πηγαίνει και θησαυρίζει τις τσέπες άλλων, αφήνοντας γυμνό τον τόπο αυτό. Τελειώνοντας, να πω ότι και μόνο η στοιχειώδης μεταποίηση θα δώσει άλλη μορφή στον τόπο. Η πρώτη φάση. Δεν μιλάω για καινοτομία ακόμα. Ένα μόνο εύχομαι. Και το κάνω έκκληση, σαν εκπροσωπώντας και το σύνδεσμο βιομηχανιών που το έχουμε συζητήσει πολλές φορές. Ένα, να είναι ελκυστικό, και χαίρομαι πάρα πολύ που είναι ιδιωτικό το έργο, απίστευτα χαίρομαι γι' αυτό, να είναι ελκυστικό ο τόπος, η γεωγραφική του θέση, οι υποδομές, για να μπορέσουν επιχειρηματίες όχι από τον τόπο ο οποίος έχει έλλειμμα, έχοντας εξάγει τα μυαλά του και τα επιχειρηματικά μυαλά, αλλά για να κερδίσουμε το στοίχημα άλλων βιομηχανιών και άλλων επιχειρηματιών, οι οποίοι θα έχουν πλέον όλα τα ηχέγγυα να έρθουν να επενδύσουν σε ένα ευλογημένο τόπο. Παρότι η θέση είναι σημαντική και η δημιουργία των υποδομών επίσης είναι αναγκαία, επουδενή δεν πρέπει να αντιμετωπιστεί, και επειδή πρέπει να έχει και βιωσιμότητα, επουδενή δεν πρέπει να αντιμετωπιστεί αυτό το επιχείρημα ως μια άσκηση διαχείρισης ακίνητης περιουσίας. Το μεγάλο πρόβλημα που έχουμε αντιμετωπίσει εμείς σαν σύνδεσμοι εγκατεστημένων επιχειρήσεων είναι η μετατροπή της τότε κρατικής ΕΤΒΑ σε μια ιδιωτική εταιρεία, η οποία τα κριτήριά της είναι διαφορετικά από τα κριτήρια τα οποία εμείς θα θέλαμε για την ανάπτυξη των πάρκων. Στο συγκεκριμένο λοιπόν σχεδιασμό θα πρέπει η αυτοδιαχείριση από τους εγκατεστημένους επιχειρηματίες να είναι ψηλά στην ατζέντα. Για να είναι βιώσιμο αυτό το σχήμα, που είναι σαφώς μια άσκηση ιδιωτικής πρωτοβουλίας, θα πρέπει η διοίκηση να είναι στους ιδιοκτήτες της γης, θα πρέπει να προβλεφθεί στο ιδρυτικό κεφάλαιο ότι όσες επιχειρήσεις συμμετέχουν σε αυτό το πάρκο θα πρέπει να αγοράσουν και μετοχές του φορέα διαχείρισης και να διατηρήσουν μέχρι τέλους αυτό, δηλαδή να διοικούν τα του οίκου τους. Εάν οποιοδήποτε άλλος πάρει τη διαχείριση, μπορώ να σας πω με τα βεβαιότητος ότι τα προβλήματα θα είναι ατελείωτα. Μπορώ να πω ότι σε όλα τα βήματα, και με εκπλήσει το γεγονός ότι η Εντολοκαρδανία δεν έχει αποκτήσει ακόμα έναν οργανωμένο υποδοχέα δραστηριότητος, η βοήθεια και του Δήμου και της Περιφέρειας ήταν πάντα κοντά. Επομένως ελπίζω ότι αυτή η φορά, και ελπίζω ότι έχουν εξασφαλιστεί τα χρήματα για τη δημιουργία των υποδομών, θα πρέπει οι επιχειρήσεις οι οποίες θα εγκατασταθούν να μελετήσουν ένα σχήμα διαχείρισης, το οποίο ενδεχόμενα με ένα μικρό ποσοστό θα είναι και ο Δήμος και η Περιφέρεια ή και οι δύο και το Επιμελητήριο ενδεχόμενα, και μάλιστα ξέρω ότι έχουν ψηφιστεί και πρόσφατα προβλέψεις που διευκολύνουν και τα Επιμελητήρια να συμμετέχουν πλέον σε τέτοιους φορείς. Στην ημερίδα παρουσιάστηκαν οι περιοχές που επιδεικνύεται για την ανάπτυξη επιχειρηματικών πάρκων σε όλες τις περιφερειακές ενότητες της Δυτικής Ελλάδας.
αν πραγματικά κατανοούμε το σύνθημα της εποχής που είναι η περιβόητη κυκλική οικονομία, η τόσο απαραίτητη για τη ζωή μας πλέον κυκλική οικονομία και η προστασία των φυσικών πόρων, η επιχείρηση θα πρέπει με το καλημέρα να αποδεικνύει ότι βρίσκεται σε ένα τέτοιο περιβάλλον για να είναι αντιγωνιστική. Και το πρώτο βήμα συμμόρφωσης για μας είναι να είναι χωροθετημένη μέσα σε έναν υποδοχέα. Δεν είναι μακριά, μας λέει ένα έγκυρο ηλεκτρονικό μέσο, το EcoPress, όπου η χρηματοδότηση των επιχειρήσεων από το ΕΣΠΑ θα γίνεται με περιβαλλοντικά κριτήρια και θα πρέπει καθένας να αποδεικνύει ότι τα διαθέτει. Και η τοποθέτηση μέσα σε ένα πάρκο είναι ένα θετικό βήμα σε αυτό. Και αν η πολιτική με ΙΤΑ, η αυτοδιοίκηση, οι επιμελητηριακοί θεσμοί και οι επιχειρήσεις δεν βρουν το δρόμο για μια οργανωμένη χωροθέτηση, θα το βρει δικαιοσύνη. Όπου μετά από το 2009, όπου είναι σε εφαρμογή το ειδικό χωροταξικό βιομηχανίας, εύκολα κανείς μπορεί να προσφύγει κατά της ανανέωσης των περιβαλλοντικών όρων μιας επιχείρησης ή εναντίον μιας αδειοδότησης, λειτουργικής αδειοδότησης μιας βιομηχανίας σε μια περιοχή στην άκρη του πουθενά, όταν ο νομοθέτης από το 9 έδωσε κατεύθυνση στη χώρα να γίνονται οργανωμένες υποδοχής, οργανωμένες χωροθετήσεις. Άρα λοιπόν, καλό είναι οι θεσμοί και οι επιχειρήσεις να προλάβουν την δικαστική κρίση, η οποία σε τέτοιες περιπτώσεις είναι αμήλικτη και το έχει ήδη κάνει στην περιοχή της Βιωτίας. Κυρίες και κύριοι, η χώρα μας είναι στην 190 θέση από άποψη χρήσεων γης. Και δεν είναι επειδή δεν έχει, αλλά επειδή δεν τους έχει οργανώσει. Μιλάω σε ό,τι αφορά την επιχειρηματικότητα. Στο διεθνές περιβάλλον, μεταξύ 190 χωρών είμαστε στην σειρά 145. Να περάσουμε τώρα στην αθλητική σας ενημέρωση με τον Κώστα Μπανιά. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Εμβόλυμα αγωνιστική είχε σήμερα το τέταρτος όμιλος, ο όμιλος ο δικός μας. Να δούμε τα αποτελέσματα. Πρώτη-τελευταία αγωνιστική του πρώτου γύρου. Τηλικράτες Λευκάδας, Εθνικός Κουλικάδος, Ζακύνθου 3-0. Πάντα πρόσφυγε ο Τηλικράτες με 3 βαθμούς μπροστά. Διαβολή της Μεσσηνίας, Αίας Γαστούνης, Ηλίας 3-1. Παναχαϊκή, Παναγρενιακός 1-0. Βάρδα Ηλίας, Διαγόρας Βραχνέκων, Αχαΐας 1-0. Αχαίρων Κανελακίου, Τηλικράτης Ναυπακτιακός Αστέρας 1-2. Μεγάλο διπλό για την ομάδα του κυρίου Γιάννη Νταλακούρα. Η αναγέννηση πήρε τους βαθμούς σε βάρος του Αμβρατικού Λουτρού. Βαθμολογία. Τηλικράτης 28, Παναχαϊκή 25, Αχαίρων Κανελακίου 20, Ναυπακτιακός 19. Βραχνέικα και Διαβολίτης από 17, η αναγέννηση κάτω από τη γραμμή. Και του χρόνου, 9 Γενάρη δηλαδή, τελειώνει ο πρώτος γύρος, η αναγέννηση υποδέχεται εδώ την Παναχαϊκή. Να πούμε ένα μπράβο, τρεις συνεχόμενες νίκες για την ομάδα της Ναυπάκτου, Γιάννης Νταλακούρας στον Πανατολικό, στην Εθνική Νέων, στην αναγέννηση, σαν προπονητής και σαν παίκτης ανέβηκε κατηγορία στη Γάμα Εθνική, αγαπητός φίλος και παιδαγωγός όπως είναι γνωστό. Αυτά έγιναν σήμερα κυρίες και κύριοι, να αναφέρουμε, η αναγέννηση χρειάζεται μεταγραφές, πολλές μεταγραφές, είπαμε και την προηγούμενη φορά, το ξαναλέμε και τώρα, πάνω από μια ενδεκάδα. Μόνο έτσι θα παλέψεις για να μείνεις στην κατηγορία, αλλιώς πας για τον κρεμό. Χρόνια πολλά, χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Γκανιάτσας. Επισκευές κινητών τηλεφώνων όλων των εταιριών. Εξουσιοδοτημένο σέρβις Xperia Sony. Samsung Collection Point. Γνήσια ανταλλακτικά. Στις καλύτερες τιμές και τρίμηνη εγγύηση επισκευής. Δωρεάν διάγνωση και εκτίμηση κόστους. Γκανιάτσας. Ζάρα 69 Άρτα. Thank you.
Λίγες νεφώσεις τοπικά αυξημένες προβλέπονται για αύριο στην Βόρεια Ελλάδα. Οι άνεμοι θα πνέουν βόρει 4 με 6 μποφόρ και η θερμοκρασία θα κυμανθεί από μείον 3 έως 8 βαθμούς Κελσίου. Νεφώσεις με βροχές ή χιονόνερο σε περιοχές, κυρίως στην Ανατολική Θεσσαλία, την Εύβοια και την Ανατολική Στερεά, προβλέπονται για αύριο στην Κεντρική Ελλάδα. Πολύ γρήγορα ο καιρός θα παρουσιάσει αισθητή βελτίωση. Οι άνεμοι θα πνέουν βόρει 5 με 7 μποφόρ και η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 2 έως 10 βαθμούς Κελσίου. Νεφώσεις με βροχές και τοπικές καταιγίδες προβλέπονται στα νησιά του Αιγαίου. Οι άνεμοι θα πνέουν βόρει 6 με 8 μποφόρ και η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 8 έως 13 βαθμούς Κελσίου. Γενικά αίθριος προβλέπονται το καιρό στην Δυτική Ελλάδα. Οι άνεμοι θα πνέουν από βόρειες διευθύνσεις 4 με 6 μποφόρ και η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 3 έως 11 βαθμούς Κελσίου, ενώ στο εσωτερικό της Ηπείρου θα είναι 4 με 6 βαθμούς χαμηλότερη. Κυρίες και κύριοι, εδώ ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση του RTV. Σας ευχόμαστε να έχετε όλοι ένα πολύ όμορφο βράδυ.